Ήδη γράφω. Κι άλλους. Εκεί χαμός εδώ πέρα. Δεν ξέρω πώς είναι μαλάκες. Κοίτα τον άλλο. Τραβά μαλάκα. Γριλίζουνε ρε μαλάκα. Γριλίζουνε. Κοιτάκα στον κάτω. Του λέει βρήκα εδώ το φαγητό. Θα μας πάξει. Δες πόσο κοντά έχω και να το δεις. Παρπασέ, το πρόλαβε. Το πρόλαβε. Κοίτα τι τον κάνει τον άλλον. Κοίτα τι τον κάνει τον άλλον. Θα τρελαφόρεστε, δεν πάμε καλά. Ο άλλος έφαγε από πίσω τώρα, λες. Τον άλλο τράβα. Αυτόν τραβά. Πάτω και φύγει, έρχεται το κακό. Θα μας μπουνε μες στη βάρκα μαλάκα. Γιατί θα μας καταπίνει το τέλος. Θα μας μπουνε μες στη βάρκα μαλάκα. Δεν θα τρελαθούμε τελείως. Τι είναι ρε Μούργο? Έτσι ο Μπούσι. Και μας έχουν περικυκλώσει τώρα, ας από εδώ, ας από εκεί. Και ο Γλάρος πίσω, ο Γλάρος δεν κουνιέται από εκεί. Θα το πάρει στον ταρό το Γλάρο. Ο Γλάρος δεν τολμάει να δει. Και τώρα είναι και τρίτος στην άλλη βάρκα κάτω βλέπεις. Ναι, βλέπω. Πού βρήκαν όλοι αυτοί ρε. Όλη η οικογένεια εδώ είναι. Μην έρχεσαι κοντά. Δεν θα δω. Θα πάξει τώρα. Θα πάει το δίχτυ, θα πάει το δίχτυ να φύγει. Μην πάρει το τηλέφωνο. Πού είχε εδώ.